Είναι μάρτυρας. Ας ανεβείς το σπίτι. Έλα. Πιο ψηλό πήρες για τις πλάτες μου. Και σδείχνεσαι πάνω τώρα. 1, 2, 4, 3. Και ο νόνος πρέπει να μαντέψει πώς θα δείχνει. Αν τα μαντέψει, ξανεβαίνει αυτός. Αν όχι, συνεχίζει να σου κουβαλάει που θα μαντέψει. Αλλά ρωτάσαι πόσα. Δηλαδή όταν αλλάζει. Όταν αλλάζει. Πίδα! Πόσα? 3. Πάμε για YouTube. 5. Εμείς τι λέμε κάτι εμείς. Πόσα? 3. Πόσα? 1. Πόσα? 5. Πόσα? 5. Πόσα? 5. Πόσα? 1. Θα πέσει κάτω. Θα σου πλακώσει. Με τη μέση να Κλακ, τώρα θα πεις ένα κλακ. Τώρα ακούς ένα... Άση βαρόντικα. Πόσα? 8. Άρα κοιμισμένο το ένα θα κόφει. Να. Πόσα? 3. Πόσα? 5. Πόσα? 1. Πόσα? 2. Πόσα? 3. Πόσα? 4. Πόσα? 5. Πόσα? 4. Πόσα? 3. Πόσα? 2. Πόσα? Πόσα? 4. Πόσα? 1. Πόσα? 5. Πόσα? 4. Πόσα? 3. Πόσα? Πέφτεις. Ό,τι έλεγες κόβησε. Αγάπες. Έλεγες εσύ 3, έκαμε 3. τρία μετά.